τρομάξω, αλλά πες μου πως θα μπορέσω να διαφημίσω και να κατέψω αυτή την κοινωνία μέσα και έξω. Μάθεις για λογαριασμό των άλλων, γνώσου τι είναι για μυαλό μεγάλο. Προγράμματα τα πρωτάτια μυστικά, Παναγία για τα μαντραποκρατικά. Μάθεις για λογαριασμό των άλλων, γνώσου τι είναι για μυαλό μεγάλο. Προγράμματα τα πρωτάτια μυστικά, Παναγία για τα μαντραποκρατικά. Και τα αγωνισμός των νέων, όλα για την νόαση των ψευδαισθήσεων. Εξαναγκασμός, περιορισμός και νεύρωση, ο κύριος δρόμος για την αλωτρίωση. Τη δαιμονία χειραγώγηση στο παρασκήνιο, χαμόγελα και πλαθαρή θεωρία στο προσκήνιο. Σε έναν κόσμο που πιστεύει στο σχολείο, σε έναν κόσμο που θέλει να είναι ακροατήριο, σε έναν κόσμο που πιστεύει στο σχολείο, σε έναν κόσμο που θέλει να είναι ακροατήριο. Πιστεύει κανείς σε αυτή τη μηχανογραφία, εκεί που τα αυτιά σου δέχονται την ήπια βία, σε μια μανία γεμάτη εξετάσεις και βαθμολογίες. Πιστεύει κανείς σε αυτή την άλλη τα πάρτι, άβουλα δάσκαλάκια, πότε θα γίνει το πάρτι. Πιστεύει κανείς σε αυτό το μηχαναγκασμό, θα θέλεις ποτέ με σχεδιασμό. Θα καθοδηγηθείς και θα ταπεινωθείς. Βλέπεις την κολούρα της παιδοβιομηχανίας, θα αναγνωριστείς και θα προσαρμοστείς. Κάνεις την παρήπατουσα την κυριαρχία. Άμεση εμπειρία, επιθυμία, έπαθη, χωρίς σχολεία, όταν στους δρόμους και ζωή. Άνοιξε τον ρόλο που ήδη μην ετοιμαστεί. Αυτή την κοινωνία μέχρι τώρα πρόσιμη. Άμεση εμπειρία, επιθυμία, έπαθη, χωρίς σχολεία, όταν στους δρόμους και ζωή. Άνοιξε τον ρόλο που ήδη μην ετοιμαστεί. Αυτή την κοινωνία μέχρι τώρα πρόσιμη. Μάθες για τον καρδιασμό των άλλων, γνώσου τι είναι για μυαλό μεγάλο. Προγράμματα προκάτια αρτιστικά, Παναγία για το μαγνητοκρατικά. Μάθες για τον καρδιασμό των άλλων, γνώσου τι είναι για μυαλό μεγάλο. Προγράμματα προκάτια αρτιστικά, Παναγία για το μαγνητοκρατικά. Μάθες για τον καρδιασμό των άλλων, γνώσου τι είναι για μυαλό μεγάλο. Προγράμματα προκάτια αρτιστικά, Παναγία για το μαγνητοκρατικά. Παναγία για το μαγνητοκρατικά. Παναγία για το μαγνητοκρατικά. Ευχαριστούμε. Έστρωσε το πάνω, εντάξει.